Το καλό με αυτό το παιχνίδι είναι ότι μπόρεσα και έπαιξα σε 4K, κάτι το οποίο είναι δύσκολο για πολλές κάρτες και για τη δική μου. Έχω την Nvidia GeForce GTX 960, την έχω υπερχρονισμένη, ταβάνι, την έχω στα 1400, αυτό από μόνο του ανεβάζει νομίζω γύρω στα 1500, τώρα ανάλογα, οπότε είναι πάρα πολύ ψηλά, δεν είχα κάποιο θέμα, ούτε από θερμοκρασία ούτε τίποτα. Βέβαια τώρα καλοκαιριάζει, είμαστε 17 Ιουνίου, να δούμε πώς θα μας πάει το καλοκαίρι, γιατί ακόμα έχει δροσιά. Για να ανεβάσουμε λοιπόν video mode, να πάμε 4K, γιατί έτσι θέλουμε. Full screen, ok, aspect ratio, refresh rate, θα βάλω 50, δεν θυμάμαι αν μπορεί να πιάσει παραπάνω, και ας λένε ότι τα 60 είναι το καλύτερο. Έχω την εντύπωση ότι τα πάει καλά. Θα βάλουμε και preset, να το πάμε στο automatic, γιατί έτσι θέλει. Οπότε, και τι έχει κάνει, ok, τα περισσότερα είναι high, εμένα μου κάνει. Το high είναι αρκετά, τουλάχιστον high σε 4K είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος. Πού πήγα? Λοιπόν, ok, race, θα διαλέξουμε το 3, έχει 4 επίπεδα με αυτοκίνητα, με πολλά αυτοκίνητα, στο medium γιατί έμαθα να οδηγώ, δεν είμαι κανένας τριτοδεύτερος. Track selection, θα πάμε στο... Πού να πάω? Στο Red Bull, δίνει φτερά. Λοιπόν, το Red Bull είναι ωραίο και έχει αρκετό πράσινο, και πάμε να δούμε και ξεκινάμε. Ωραία. Τι είναι? Corvette, αυτό. Αγαπάμε Corvette, πηγαίνει καλά. Για να δούμε. Λοιπόν, το frame rate, βλέπω ότι τα frames ανεβαίνουν 80-85, είναι καλό αυτό για 4K. Δεν ξέρω αν ακούγεται, άμα είναι πολύ δυνατά ο ήχος από την τηλεόραση. Ας το χαμηλώσουμε, δεν ξέρω τώρα τι ήχο παίρνει. Από το μικρόφωνο, να δούμε, είπαμε το πρώτο βίντεο, τι είχε. Τράβηξε δεξιά, αμάκλια, ωραία. Εντάξει, έκτος είναι, έχω λίγο χρόνο στη διάθεσή μου, αν και έχω την εντύπωση ότι έχω μόνο ένα κύκλο να κάνω, δεν θυμάμαι. Ναι, είναι ήδη στη μέση. Τρεχάτε το ποδαράκια μου. Έχω ένα παλιά μου μπροστά, ήταν η Aston Martin αυτή, η Zagato, και έχω άλλα 3 μπροστά μου, τον οποίο αυτός με τον μπλε πισινό είναι το ίδιο με μένα, Corvette. Αυτός δεξιά τι μπορεί να είναι? Θα μπορούσε να είναι και αυτό πάλι Aston Martin, Jaguar. Πάλι τρίτος, και νομίζω ότι κάπου τώρα φτάνουμε στο τέλος. Εντάξει, και τρίτος δεν είναι και άσχημα. Oh yeah. Τρίτος λοιπόν. Σας χαιρετώ.